Πάμε να δούμε τη διαδικασία αποξήρανσης των λουλουδιών που βάζω μέσα στο υγρό γυαλί. Λοιπόν, εδώ έχουμε αυτές τις μαργαρίτες, οι οποίες αυτές είναι έτοιμες, είναι αποξηραμένες και περιμένουν με μεγάλη υπομονή να δουν έτσι τι θα στολίσουν. Αυτό είναι. Εδώ έχουμε το υλικό μας που μοιάζει με αλάτι, έχει κάτι μπιλάκια μέσα, τα οποία αυτά απορροφούν την υγρασία και εδώ ετοιμάζω τα καινούρια λουλουδάκια που επέλεξα εδώ. Ένα είδος γιασεμίλε είναι αυτό, γαλάζιο έντονο όμως και με εντυπωσίασε, οπότε αποφάσισα να αποξηράνω μερικά και να δούμε πού θα τα χρησιμοποιήσω. Έχω ήδη στρώσει την πρώτη σειρά με τα λουλουδάκια και ετοιμάζω τη δεύτερη. Πολύ προσεκτικά αρχίζω να ρίχνω το υλικό, πρέπει να καλυφθούν τελείως . Και με προσοχή να μην τραυματιστούν. Και άλλη μαργαρίτα ανακαλύψαμε. Υπέροχες αυτές οι μαργαρίτες, δεν είναι? Έχω καλύψει εντελώς, έτσι, να μην φαίνονται καθόλου τα λουλουδάκια και θα τα αφήσω, θα σκεπάσω με το καπάκι τους. Πριν το κάνω όμως αυτό, θα ξαναβάλω πίσω τις μαργαριταρούλες εδώ μέσα, μέχρι να κοιμηθούν ήσυχα, μέχρι να αποφασίσω πού ακριβώς θα τις χρησιμοποιήσω. Βεβαίως δεν έχουν πάντα την επιτυχία που πιθανότατα επιθυμούμε όλα τα λουλουδάκια. Εδώ λοιπόν έχω αυτό, πολλά τέτοια, τα οποία χρησιμοποίησα για να φτιάξω αυτό το μενταγιόν. Δεν ξέρω πώς φαίνεται, αν φαίνεται. Και η αλήθεια είναι ότι δεν με ικανοποίησε το αποτέλεσμα, γιατί δεν φαίνεται όπως το έβλεπα εγώ, δεν έχει αποτυπωθεί. Έχει κάνει βέβαια αυτά τα αστεράκια μέσα, αλλά δεν έχει το λευκό χάθηκε, γιατί εδώ έχει έντονο το λευκό, το βλέπετε. Οπότε δεν ξέρω και αυτά τα γαλάζια αν θα έχουν, βλέπετε εδώ φαίνεται ακόμα καλύτερα. Αυτό το λευκό έχει εξαφανιστεί και έχει μείνει ένα αστεράκι μόνο. Λοιπόν, θα το δούμε κάποια στιγμή όταν θα έρθει η ώρα, γιατί πρέπει, είπαμε, να κοιμηθούν για κάποιες μέρες, αναλόγως, μπορεί να είναι και μια εβδομάδα, αναλόγως το μέγεθος και την υγρασία που έχει το κάθε λουλούδι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Οπότε θα αφήσω εδώ, αυτά έτσι κι αλλιώς είναι αποξηραμένα, αλλά μπορεί να ξαναυγρανθούν στην ατμόσφαιρα. Είναι πολύ λογικό, γιατί στην ατμόσφαιρα έχουμε πάρα πολύ έντονη υγρασία. Οπότε σκεπάζουμε καλά το ταπεράκι μας και ακολούθως θα σκεπάσω και αυτό το ταπεράκι και σε καμιά εβδομάδα θα δω τα αποτελέσματα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που ανεβάζω, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, ακολουθήστε με για περισσότερα βίντεο και κατασκευές με υγρό γυαλί.